Λίμπερο 107,4. Νιώθει. Και την ώρα σας ευχαριστούμε που ήρθατε στην εισηγή. Δύο παιχνίδια ήταν από τον ορθός προπονητής μας, ο οποίος παρόχει στους ομάδες, που είναι διευθύνσεις. Καλημέρα αρχικά σε όλους. Θα ήθελα να πω ότι ξεκινήσαμε το πρωτάθλημα, όπως λέμε, με το δεξί. Κάναμε μια πάρα πολύ καλή εμφάνιση. Πήραμε τους 3 βαθμούς και θέλαμε οπωσδήποτε την νίκη με τον Πανιόνιο ώστε να έχει αντίκρισμα το διπλό που κάναμε στην Καλονή. Αυτό δεν έγινε, παρόλο που ειδικά στο πρώτο ημίχρονο είχαμε καλύτερη παρουσία από τον αντίπαλο. Εμείς θα συνεχίσουμε, έχουμε δουλέψει πάρα πολύ στην προετοιμασία με τον προπονητή μας και ευελπιστώ ότι αυτά τα πράγματα θα βγουν στον αγωνιστικό χώρο και θα πάρουμε τα αποτελέσματα που επιθυμούμε στο, από το επόμενο και όλος παιχνίδι. Θα υπάρχει κάποιο άγχος Νομίζω μόνο στη στιγμή υπάρχει η πίεση και το άγχος, όπως έγινε στο τελευταίο παιχνίδι που το λεπτό που δεχθήκαμε τον γκολ ήταν καθοριστικό. Αν το δούμε σφαιρικά, δεν νομίζω ότι η ομάδα έχει πίεση από αυτό. Γι' αυτό το λόγο, επειδή είναι δύο εντός παιχνίδια. Με την ίδια λογική, στο δεύτερο γύρο θα έχουμε δύο εκτός, οπότε είναι κάτι που είναι μόνο θέμα στατιστικής, θα έλεγα. Αγωνιστικός χώρος. Εντάξει, το Καφτατζόγλιο δεν είναι όπως πέρυσι, αλλά δεν νομίζω ότι είμαστε εδώ να πούμε δικαιολογίες. Ήταν ένα παιχνίδι το οποίο χάσαμε και θα κοιτάξουμε τα λάθη μας ώστε να βελτιωθούμε. Δεν νομίζω ότι θα κοιτάξουμε το χορτάρι. Ευχαριστώ. Εντάξει. Λοιπόν, για μας το προηγούμενο παιχνίδι έχει τελειώσει. Δεν ήταν καλό αποτέλεσμα. Νομίζω ότι, και το έχω πει και μετά τη συνέντευξη τύπου, μετά το παιχνίδι, ότι δεν αξίζαμε την ήττα, γιατί η παρουσία μας δεν ήταν τέτοια ώστε να χάσουμε το παιχνίδι. Παρ' όλα αυτά, είχαμε το πλάνο μας, προσπαθήσαμε να δώσουμε ρυθμό στο παιχνίδι, αλλά δεν τα καταφέραμε και είχαμε μια νευρικότητα στο δεύτερο ημίχρονο. Η διακοπή νομίζω ότι μας έκανε πολύ καλό, γιατί είδαμε πολλά πράγματα, κυρίως στα τεστ που κάναμε τα εργομετρικά, να δούμε που είναι οι παίκτες. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος στο ότι αυτή η ομάδα μπορεί να παίζει τρία παιχνίδια με τη φυσική κατάσταση που έχει. Είναι κάτι πολύ σημαντικό για την όλη τη διάρκεια του πρωταθλήματος αλλά και του κυπέλου. Από εκεί και πέρα έχουμε ένα δύσκολο μάτι μπροστά μας με έναν αντίπαλο ο οποίος έχει έμπειρους παίκτες για τη Super League, έχει και αρκετούς ποιοτικούς παίκτες και πιστεύω ότι τους έκανε καλό η διακοπή, γιατί πολλοί παίκτες από αυτούς δεν ήταν έτοιμοι. Εμείς όμως πρέπει να κοιτάμε την ομάδα μας. Για μένα είναι ευχάριστο ότι όλοι οι παίκτες είναι στη διάθεσή μου. Βέβαια ο Κωστίνο Λάζαρ είναι η πρώτη προπόνηση που έκανε χθες. Έχει κάποιες ενοχλήσεις, αλλά νομίζω ότι μέχρι την Δευτέρα θα δούμε πώς θα είναι και αν μπορέσουμε να τον έχουμε μαζί μας για να μας βοηθήσει. Είναι πολύ σημαντικό μάτς για να το κερδίσουμε. Είναι το δεύτερο μάτς στην έδρα μας συνεχόμενα. Στο προηγούμενο παιχνίδι στεναχωρήσαμε τον κόσμο που ήρθε να μας βοηθήσει. Όμως θέλω να πω εδώ ότι και την περσινή χρονιά αλλά και από την αρχή φέτος ο κόσμος είναι η δύναμη της ομάδος, δίνει θετική άβρα στην ομάδα και αυτό πρέπει να κάνει και στο επόμενο παιχνίδι που έχουμε. Αυτά τα παιδιά χρειάζονται τη βοήθειά τους, την υποστήριξη όλων και την εμπιστοσύνη όλων. Κάποιοι από αυτούς, θα έλεγα μέσα σε εισαγωγικά, γίνονται άντρες στη Super League και εγώ είμαι εδώ για να τους βοηθήσω για να ανταπεξέλθουν. Είμαι σίγουρος ότι θα έχουμε πολύ καλύτερη παρουσία αγωνιστική στο παιχνίδι με την Λιβαδιά και έχω εμπιστοσύνη στην ομάδα ότι θα πάρει τους 3 βαθμούς. Κάνατε μια ερώτηση στον Μιχάλη αν υπάρχει άγχος. Στο ποδόσφαιρο το έχω πει πολλές φορές στους παίκτες ότι το επάγγελμα που κάνουν είναι ένα φανταστικό επάγγελμα στο οποίο
δεν πρέπει να υπάρχει άγχος, αλλά να μπαίνουν μέσα στο παιχνίδι, μέσα στον αγώνα και να το χαίρονται, και έτσι ο καθένας θα βγάλει τον καλό του εαυτό. Κάποιοι παίκτες μου δείχνουν άγχος, κυρίως στο να μπορέσουν να σκοράρουν, και εκεί υπάρχει μια επιπολαιότητα ακόμα και στο φιλικό που κάναμε στο Κιλκίς την προηγούμενη εβδομάδα. Αυτό σιγά σιγά πρέπει να το αποβάλουμε, να δείχνουμε περισσότερο εμπιστοσύνη, περισσότερο αυτοπεποίθηση για να πάρουμε τις νίκες. Αυτά. Έχω πει πολλές φορές ότι όποιος πάει καλά στην προπόνηση, αυτός θα παίζει, και η ομάδα είναι σε καλό επίπεδο αυτή τη στιγμή, σε πάρα πολύ καλό. Πιθανόν να γίνουν κάποιες αλλαγές στο παιχνίδι αυτό. Ναι, είναι ένα θέμα που το έχουμε συζητήσει πολλές φορές. Νομίζω ότι προετοιμαστήκαμε σε τέτοιες συνθήκες αγώνα. Πιστεύω ότι στο πρώτο ημίχρονο ήμασταν καλοί, κάναμε τις ευκαιρίες μας. Στο δεύτερο ημίχρονο ήμασταν αρκετά νευρικοί. Έχουμε προετοιμαστεί και γι' αυτό, πιθανόν να γίνει από τον αντίπαλο. Όμως υπάρχουν πολλές λύσεις σε ένα παιχνίδι για να κερδίσει ένα μάτς. Δεν είναι μόνο να αντιμετωπίσει μια κλειστή άμυνα, αλλά μπορεί να την ξεκλειδώσει και από μια στατική φάση, στις οποίες εμείς πρέπει να δουλέψουμε πάρα πολύ για να μπορούμε να σκοράρουμε και από εκεί. Προετοιμαζόμαστε για αυτό το παιχνίδι για να το κερδίσουμε, πιθανόν να έχουμε ένα αντίπαλο ο οποίος παίζει παλικιστά. Κοιτάξτε, να ξεκινήσω πρώτα από τις ακαδημίες που είπατε. Ανέφερα και στη συνέντευξη μου ότι η ομάδα αυτή τη στιγμή έχει 7 παιδιά από την ακαδημία, που έχουν βγει από την ακαδημία, που έχουν γίνει επαγγελματίες, και κάποια παιδιά που έφυγαν και ξαναγυρίσαν. Για μας αυτό είναι πάρα πολύ ευχάριστο. Γίνεται καλή δουλειά από τον τεχνικό διευθυντή και από τον διοικητικό υπεύθυνο και από τους προπονητές των ακαδημιών. Αυτό όμως θέλει χρόνο για να βγουν και άλλοι παίκτες. Θα ήταν πολύ ευχάριστο τα επόμενα χρόνια ο Ηρακλής να μπορέσει να κάνει και άλλους επαγγελματίες παίκτες. Εμείς δίνουμε χρόνο συμμετοχής στην επαγγελματική ομάδα σε κάποια παιδιά από αυτούς. Είναι σίγουρο ότι στη διάρκεια και στο κύπελο θα πάρουν και άλλοι νεαροί παίκτες χρόνο συμμετοχής. Και βεβαίως πιστεύω ότι υπάρχουν και άλλοι παίκτες στην ομάδα, για το ερώτημα που κάνατε, ότι μπορούν να παίξουν στην εθνική ομάδα. Θεωρώ ότι ένας από αυτούς, για το παιδί που ήταν πριν εδώ, ο Μιχάλης ο Μπουκουβάλας, είναι ένας παίκτης ο οποίος αξίζει, γιατί έχει το ταλέντο, έχει την εμπειρία, έχει την ποιότητα να παίξει. Αλλά υπάρχουν και άλλοι παίκτες, και αυτό γίνεται μόνο με δουλειά. Και όσο η ομάδα, νομίζω, πηγαίνει καλά και έχει νίκες και φαίνεται προς τα έξω, τόσο θα είναι μέσα σε εισαγωγικά πιο εύκολο να γίνει, να κληθεί κάποιος παίκτης στις εθνικές ομάδες. Εντάξει. Ευχαριστώ.